شوي شوي وعم حس بحني ولا مرة حسيت بعمر اللي عشته أنا اللي إنك حاسس. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο εστιατορικό, το οποίο θα γνωρίσουμε εδώ πέρα στην Πυρητό του Λιβάνου. Βρισκόμαστε σε ένα πολύ ιδιαίτερο εστιατόριο, το οποίο έχει πάρα πολύ ιδιαίτερες γεύσεις, στο Catherine Theater Restaurant, το οποίο βρίσκεται στην περιοχή Μαρ Μικαέλ, και εδώ στην τριγύρω περιοχή θα βρείτε αρκετά μπαράκια και αρκετά εστιατόρια. Εμείς έχουμε επιλέξει το συγκεκριμένο εστιατόριο για φαγητό, διότι το φαγητό του είναι εξαιρετικό. Είναι ένα εστιατόριο πάρα πολύ γκουρμεδιάρικο, το οποίο έχει πάρα πολύ καλές τιμές, πάρα πολύ ωραίο κλίμα, και τα πιάτα του είναι αυτά τα οποία θα σας πάνε στον παράδεισο. Ο Λίβανος και ιδιαίτερα η Πυρητός είναι μια πρωτεύουσα η οποία φημίζεται πάρα πολύ για το φαγητό, έντονες γεύσεις, αρώματα, μυρωδιές, γενικώς μια κατάσταση η οποία όποιος έρχεται στο Λίβανο θα πρέπει να ασχοληθεί με το φαγητό, διότι η Λιβανέζικη κουζίνα, από ό,τι θα γνωρίζετε, είναι μία από τις κορυφαίες κουζίνες σε όλο τον πλανήτη. Θα ξεκινήσουμε με ένα κόκκινο κρασί, ένα σατόξαρα, το οποίο βγαίνει εδώ πέρα στον Λίβανο και στις περιοχές του Ξαρά, περίπου 55 χιλιόμετρα από την Πυρητό. Τα ηνοποιεία είναι φοβερά, αξίζει να τα επισκεφτείτε. Και ήρθε η ώρα να μας σερβίρουν, αφού πήραμε την παραγγελία 8 λεπτά περίπου πριν. Έχουν έρθει οι σαλατούλες μας, μία σαλάτα η οποία έχει μελιτζάνες όπως θα δείτε και αρκετά πράσινα λαχανικά, κάποια συνοδευτικά, ελίτσες, μία σος η οποία φαίνεται σαν τζατζίκι, ντομάτα αγκουράκι, μία μελιτζάνο σαλάτα, μας έχουν φέρει ταχίνι όπως θα δείτε εδώ πέρα, το οποίο δεν ξέρω αν είναι ανεμιγμένο με κάτι άλλο, το οποίο θα το περιχύσουμε πάνω από τη μελιτζάνα. Πραγματικά πάρα πολύ ωραία τα πιάτα φαίνονται, πάρα πολύ περιποιημένα και χωρίς καθόλου καθυστέρηση. Το επόμενο πιάτο το οποίο θα μας φέρουν να μας σερβίρουν είναι το φαλάφελ, το οποίο συνοδεύεται από διάφορα λαχανικά και λαχανικά τουρσί, και όπως θα δείτε εδώ πέρα έχει μία σος γιαουρτιού η οποία είναι αρωματισμένη με lime. Τώρα που δοκιμάζω καλύτερα την σος από το φαλάφελ, έχει μέσα και κάποιο μπαχαρικό το οποίο δεν μπορώ να καταλάβω τι είναι ακριβώς, αλλά και το σκόρδο σε αρκετή ένταση εκτός από το lime. Πραγματικά η συγκεκριμένη σος σε μία αντιπαράθεση με το φαλάφελ μαζί όταν ενωθούν έρχονται και σκάνε όλες οι γεύσεις, οι οποίες πραγματικά είναι φανταστικές. Και το τελευταίο μας πιάτο, το οποίο είναι ένα κουνουπίδι ψημένο με ταχίνι, μουστάρδα, ρόδια από πάνω και ψιλοκομμένο μαϊδανό. Το συγκεκριμένο πιάτο, παιδιά, το έχω ξαναδοκιμάσει, είναι πραγματικά φανταστικό, αξίζει και έχει πάρα πολύ ιδιαίτερη γεύση. Λοιπόν, καλή μας όρεξη, θα ξεκινήσουμε τώρα με το φαλάφελ και θα συνεχίσουμε με τα υπόλοιπα πιάτα μας. قلبي يا قلبي تركني يا قلبي مش وقتها هلا ارجع حب هلا ما في ومنا بايدي ما بعرف شو صار له هالقلب. Θέλω να δείτε τις λιβανέζικες πιτούλες, οι οποίες, παιδιά, είναι ζεστές, μυρίζουν λες και βγήκαν από ξυλόφουρνο. Εδώ η σαλάτα που θα δείτε με τις μελιτζάνες μέσα, από κάτω είναι στη ρόκα με βάση, έχει μέσα αβοκάντο, ρόδια,
διάφορους ξηρούς καρπούς, οι οποίοι δίνουν μια πάρα πολύ ωραία ένταση. Έχει φέτα και το μπαλσάμικο για το τελείωμα. Το φαΐ ήταν εξαιρετικό. Η ψυχή μου έχει πάει στη θέση της. Πεντανόστιμα όλα, η γεύση τους εκεί που έπρεπε. Και αυτό που πληρώσαμε, μόλις 35 ευρώ. Πιστεύω από όλη την εκδρομή μου ήταν το κορυφαίο εστιατόριο, διότι θα το κρίνουμε σε διάφορους τομείς. Είναι ένα εστιατόριο value for money, δηλαδή και πολύ οικονομικό και έχει και πολύ καλό φαγητό, ένας πάρα πολύ όμορφος χώρος, προσεγμένος, πεντακάθαρος, το σέρβις που δουλεύει εξαιρετικότατα και όλα πηγαίνουν ρολόι. Οπότε αυτός είναι ένας λόγος για να επιλέξετε το συγκεκριμένο εστιατόριο, το οποίο μας άρεσε πάρα πολύ. Είναι η δεύτερη φορά που έρχομαι στο συγκεκριμένο, στα υπόλοιπα πήγα από μία φορά, διότι η τελευταία μέρα μου τράβηξε την προσοχή περισσότερο και από την πρώτη φορά που δοκίμασα έμεινα πάρα πολύ ικανοποιημένος σε σχέση με τα υπόλοιπα εστιατόρια. Όχι ότι τα υπόλοιπα δεν ήταν καλά, ήταν πάρα πολύ ωραία. Απλά το συγκεκριμένο εστιατόριο είχε το κάτι παραπάνω. Είχε όλο αυτό το σύνολο, όλο το πακέτο. Αυτά φίλες και φίλοι μου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν κοντά μου στο επεισόδιο μου στο YouTube, στο κανάλι μου στο Roberto Trip. Ήταν κάτι διαφορετικό αυτό που κάναμε, κάτι το εστιατορικό. Και είπαμε να σας δείξουμε ότι μπορούμε από τον Λίβανο, από την πρωτεύουσα Βηρυτό, τι είναι καλύτερο με βάση το φαγητό και όσο μπορούμε να βοηθάμε θα το κάνουμε. Αυτά, φιλάκια πολλά, σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν κοντά μου. Γεια σας.